Παίζει ρε βλάκα ο ήχος τώρα. Παίζει. Κοίτα με τα κάγκελα μου, δείτε τι είναι φοβερός. Να βγάλω βίντεο. Δείτε πως είμαι εδώ, κρεμασμένος από έχω ένα φοβερό γερανό καταπληκτικό. Με σηκώνει, με καθίζει, με βγάζει, με ξεφουσκώνει, πώς ήταν εκεί στην κάμερα, ξέχασα, στο κέντρο πρέπει να κοιτάει για να φαίνομαι καλά. Να πω πολλά, τι να πω, καληνύχτα, να πάει κοιμηθώ. Καλύτερα να πάμε τώρα που μου είπε ακόμα σε καλή διάθεση, γιατί μετά στραβώνω. Δεν στραβώνω στον ύπνο, δηλαδή βλέπω κάτι όνειρα περίεργα. Περίεργα. Εγώ δεν ρωτήσω τους... καλά, έχω και φυσικοδρομία. Αύριο έχω επίσκεψη με εργοθεραπεύτριά μου και την βοηθό μου εδώ όταν λείπει η γυναίκα μου και για να με βοηθάει να σκοθώ κλπ. Πλάκα, αυτό εδώ, ξέρετε, για να αν πατήσω εκεί κάποια κουμπάκια εδώ αυτά πάνω, με αυτό μάλλον βρήκα τη λύση, αυτό που μου αποσυμφορίζει το κόκκιγα. Θα με σηκώσει απάνω. Με σηκώνει, δηλαδή αν σηκωθεί τώρα, είμαι 1-2 πόντους πάνω από το ανθρώπινο, δεν κάθομαι και τώρα ξανακάθομαι. Νομίζω είναι ενδιαφέρον. Ένας γερανός απλώς, τον πήρα από ένα φοβερό εργαλείο, δηλαδή είναι αυτό. Τι σας τα λέω, γιατί μπορεί να ενδιαφέρει κάποιον. Εκεί στην κάμερα, στο κέντρο, στο μάτι της. Τι ώρα είναι 2 παρα 10. Έτσι, δηλαδή 2 παρα 1 και 49 δηλαδή. Έτσι, το ρολογάκι. Την κάμερα ξεχνάω. Όταν κοιτάω την κάμερα στο κέντρο, τότε βλέπω το κέντρο της κάμερας. Δεν βλέπω όμως την οθόνη μου, είπαμε, που είναι 5-10 πόντους πιο κάτω. Όχι 5, είναι κανένα 15 πόντους πιο κάτω. Αλλά αν πάω τα μάτια μου πιο κάτω για να δω την οθόνη μου, δεν θα βλέπω, δεν θα με βλέπετε καλά, σωστά εσείς. Αλλά επειδή εγώ είμαι αλτρουιστής, είπαμε, λόγω ιδιοσυγκρασίας του ζωδίου μου, Λέων, παραμονή της Παναγίας, 8 και 4 το βράδυ. Δεν είμαι πυράγχας, είπαμε, είμαι καλοσυνάτος, γι' αυτό και λέω πολλές μπουρδες, γιατί δεν τα παίρνω σοβαρά τα πράγματα, γιατί αν τα πάρει σοβαρά ζητώ που καήκαμε. Λοιπόν, όποιος θέλει θα τα ακούσει αυτό, όποιος δεν θέλει ας μην τα ακούσει. Εγώ αυτό τώρα μου την έδωσα να τα πω αυτά και τα είπα. Λοιπόν, τι απ' όλα κάνω γενικά. Έχω σηκώ τώρα πάνω, έτσι. Λοιπόν, κάνω φυσικοθεραπεία, κάνω εργοθεραπεία, κάνω βελονισμούς, κάνω ασκήσεις, τις τρελίδες, πολλές ασκήσεις. Έχω παραγγείλει ήδη και ένα ειδικό μαξιλάρι για να κάθομαι σε πιο μαλακό. Παρότι μου έδωσαν μαζί με το ηλεκτροκίνητο αμαξίδιο που έχω αυτό εδώ που κάθομαι, μου έδωσαν μαζί και δωρεάν ένα μαξιλάρι ειδικό, λέει, που κάνει 400 ευρώ. Αυτό μου το έδωσαν όμως δωρεάν. Για το μηχανάκι και 8.000 ευρώ. Σαν να παίρνει αυτοκίνητο κάποιος, αλλά για μένα είναι το αυτοκίνητό μου αυτό. Δηλαδή γιατί εδώ κάθομαι, εγώ δεν πάω με τουτού βόλτες, ζήλια ψώρα, όχι, πείτε ότι είναι γι' αυτό, δεν με πειράζει. Εγώ πάντως περνάω καλά εδώ με το μηχανάκι μου, εδώ με τα παιχνιδάκια μου, με το κομπιουτεράκι μου, εδώ και με τις μπουρδες που λέω, περνάω καλά. Αν αφηνιάζω κανέναν, δεν με ακούει βέβαια, έτσι. Εγώ τα είπα, νιώθω ότι είμαι, ας πούμε, αγαπητός, ξέρω εγώ, συμπαθής. Εντάξει παιδιά, άντε καλό βράδυ, καλό βράδυ. Καλημέρα, είναι 2 παρα 1 και 51 και 52, και 1 και 52 τώρα θα πάει. Έχω και ένα ρολογάκι εδώ μικρό, ένα
Από τα κλασικά, ξέρετε, τα quartz, τα παλιά. Το έκανε δεκαετία, 15ετία. Και πιστεύετε ότι πάει τέλεια και αυτό και δείχνει την ίδια ώρα κάθε φορά που το βλέπω. Πάει η ίδια ώρα με την ώρα του 1 και 52. Το λέει 1 και 52 ακριβώς. Δείχνει αυτό, έχει λεπτοδείχτη και δευτερολεπτοδείχτη που γυρνάει πάνω με μανιβέλη της σχέδια, το χροναζάκι αυτό που γυρνάει γύρω-γύρω. Λεπτοδείχτη και οροδείχτη. Βαρεθήκατε? Εντάξει. Όχι, εγώ δεν σας βαρέθηκα, αλλά θα με βαρεθείτε γιατί ξέρω ότι μετά από πολλά που λέω, τέτοια κλπ. Κουράζεται το στόμα μου, κουράζεται και τα αυτιά σας. Έχω αρχίσει και λέω βλακίες. Λέω μπουρδες. Έχει μέσα λοιπόν. Τι είναι, έχει. Άντε καληνύχτα. Χαιρετώ παιδιά. Και να κλείσω περίμενα να κλείσω το κοντρόλ εδώ που κρατάω. Γιατί έχω ένα κοντρόλ. Ανεβάζω και κατεβάζω, είπαμε, το γερανό. Λοιπόν, κλείνω. Χαιρετώ. Χάρηκα πολύ που σωστά είπα. Καληνύχτα. Μόνοι αρνητικά. Καλημέρα για αύριο. Σήμερα το πρωί για αύριο.